Πολυκανδριώτου. Ονομάζομαι Λακκό Ηλέκτρα. Είμαι συνειδήτρια του Bubble Wash. Το αντικείμενο της επιχείρησής μας είναι Self-Service Laundry και είμαστε μέλη μιας ενεργειακής κοινότητας και είμαστε χαρούμενοι γι' αυτό. Αποφασίσαμε να γίνουμε μέλη της ενεργειακής κοινότητας για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε καλύτερα τον τρόπο που χρησιμοποιούμε την ηλεκτρική ενέργεια στην επιχείρησή μας. Είναι σημαντικό για εμάς να περιορίσουμε το κόστος της ενέργειας και να μειώσουμε φυσικά και το περιβαλλοντικό μας αποτύπωμα. Στη δική μας δραστηριότητα, το ενεργειακό κόστος είναι από τα μεγαλύτερα κόστη που μπορεί να έχει μια επιχείρηση, όπως και του νερού. Οπότε, μειώνοντας είτε και μηδενίζοντας ακόμα το συγκεκριμένο κόστος, μπορούμε να γίνουμε αυτόματα πιο ανταγωνιστικές στον κλάδο μας. Σύμφωνα με τους υπολογισμούς μας, η απόσβεση θα γίνει σε λιγότερο από 4 χρόνια. Και ουσιαστικά τα επόμενα 21 χρόνια θα είναι καθαρό κέρδος για την επιχείρηση το ότι θα έχουμε εξαλείψει το ενεργειακό κόστος. Η ηλιακή ενέργεια μπορεί να παίξει πολύ σημαντικό ρόλο, ειδικά μέσω των ενεργειακών κοινοτήτων, ώστε να επιτευχθεί η ενεργειακή δημοκρατία. Πλέον από παθητικοί καταναλωτές, που δεν είχαμε κανένα λόγο έως τώρα στο κομμάτι της ενέργειας, γινόμαστε ενεργοί καταναλωτές παράγοντας τη δική μας ενέργεια. Το μήνυμα που θα έδινα στους πολιτικούς, συνεχίσουν τους στόχους για το 2050 που έχουν ήδη τεθεί και να βοηθήσουν επιχειρήσεις σαν εμάς να παράγουμε τη δική μας ενέργεια. Μέσω αυτής της πρωτοβουλίας μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα μέλλον όπου η ενέργεια είναι προσιτή, καθαρή και δίκαια διανεμημένη σε όλους τους πολίτες της Ευρώπης.